Ο Μέγας Αλέξανδρος ήταν αυτός που ξεκίνησε από την Μπέλα, από την Βεργίνα και έφτασε μέχρι την Κίνα. Από την Βεργίνα στην Κίνα. Στο σημερινό βίντεο θα πάμε στη Βεργίνα. Η Βεργίνα είναι ένας αρχαιολογικός χώρος κοντά στη Βέρεια, ο οποίος απέχει από τη Θεσσαλονίκη μία ώρα. Πήγα με την κοπέλα μου στη Βεργίνα, γιατί δεν είναι από την Ελλάδα, είναι από τη Σερβία και ήθελα να της δείξω λίγο τον πολιτισμό της χώρας μας, ο οποίος είναι τεράστιο. Βέβαια, εκτός από τον πολιτισμό, μέσα στο βίντεο είδαμε και φύση, συναντήσαμε και ντόπιους και φάγαμε και παραδοσιακά φαγητά. Στη Βέρεια έχουν το ρεβανί. Δεν ξέρω αν το ξέρετε, αλλά είναι πολύ καλό φαγητό παραδοσιακό. Βγαίνουμε τώρα στο κεντρικό δρόμο και πάμε προς Βέρεια. Νομίζω. Έχουμε 3 challenge για αυτό το βίντεο. Το πρώτο challenge είναι να πάμε χωρίς GPS. Το δεύτερο είναι να φάμε κάτι παραδοσιακό. Και το τρίτο είναι να μιλήσουμε σε έναν ντόπιο. Τι λέει εκεί Αθήνα? Λάθος δρόμο πήραμε νομίζω. Δεν έχω ιδέα που πάμε, τι έχω κάνει. Το να πάμε χωρίς GPS. Όχι, ναι, βγήκαμε σωστά, παιδιά. Εντάξει, είχαμε χαθεί λίγο εδώ γιατί προσπάθησα να βάλω βενζίνη. Περάσαμε τα διόδια της Θεσσαλονίκης και μετά τα διόδια είχαμε μια διαδρομή 40 λεπτών μέχρι τη Βέρεια. Στο δρόμο για τη Βέρεια, από τα αριστερά σου βλέπεις κερασιές και από τα δεξιά σου βλέπεις ροδακινιές. Όχ! Η Βέρεια! Φτάσαμε, ρε, απίστευτο, φτάσαμε! Πού σε έφερα? Είχατε και στη Σερβία Βέρεια. Δες εδώ, νιώθω σαν το ευτυχισμένοι μαζί. Ήταν ο Μάρκος, ο Θανάσης, ο Μίτσος και ο Μάκης και λέγανε η Βέρεια, μπαμπά, η Βέρεια! Και βλέπανε αυτά εδώ τα υπέροχα ελληνικά βουνά. Αλλά εμείς δεν κάναμε τόσο δρόμο για τη Βέρεια. Πάμε στη Βεργίνα. Άμα τη ρωτήσουν οι φίλες της τι έκανες το Σάββατο, θα τους πει πήγα σε κάτι τάφους με τα αγόρι μου, χαθήκαμε σε κάτι χωριά. Έχω ακούσει και χειρότερα. Μετά από λίγο φτάσαμε στη Βέρεια και εγώ έστριψα αριστερά για Βεργίνα. Καθώς όπως μπαίνεις από την Εγνατία οδό, βγαίνεις από την έξοδο της Βέρειας και στο αριστερό σου χέρι είναι η Βεργίνα. Έχει μια πινακίδα, μπορείς να τη δεις και να πας. Είναι περίπου από την έξοδο 10 χιλιόμετρα. Είναι πάρα πολύ κοντά, δεν θα χαθείτε. Λοιπόν, τώρα εδώ πηγαίνουμε ευθεία, νομίζω ότι πάω σωστά. Μπορεί να πήρα και τη λάθος τροφή, δεν ορκίζομαι. Λίγο πριν τη Βεργίνα έχει ένα αρχαιολογικό μουσείο. Εκεί κάναμε μια μικρή στάση. Έχει πάρα πολλά εκθέματα τα οποία τα βρήκανε από τις αρχαιολογικές ανασκαφές που κάνανε στον τύμβο της Βεργίνας. Τα ευρήματα που βρήκανε ήταν μακεδονικές σάρισες, κοσμήματα της εποχής, πύληνα, νομίσματα, κορώνες, σπαθιά, ασπίδες και πολλά άλλα πράγματα που χρησιμοποιούσαν την τότε εποχή. Μόλις φτάσαμε στο Αρχαιολογικό Μουσείο των Αιγών και πάμε μέσα να δούμε τα εκθέματα τα οποία είναι από το 500 π.Χ. Αυτά εδώ είναι βαρετά. Είναι αρχαία σκουλαρίκια, αρχαία γιαγιά, αρχαία φορέματα. Δείτε εδώ. Τι είναι όλα αυτά? Μωρό μου, θα μου πάρεις το καινούργιο σκουλαρίκι που μόλις κυκλοφόρησε? Δεν μπορώ, αγάπη μου, δεν έχω το ασίμι για να στο πάρω. Αυτό που βλέπουν εκεί πέρα είναι η Μακεδονική Σάρισα. Η Μακεδονική Σάρισα ήταν το υπερόπλο των αρχαίων Μακεδόνων. Πώς λέμε το F-35 τώρα και το Ραφάλ, τότε ήταν η Μακεδονική Σάρισα. Αν ήθελες να σκοτώσεις κάποιον χωρίς καν να τον πλησιάσεις, ήσουν με αυτό το δόρυ στα 5 μέτρα μακριά, σε κάλυβε ο άλλος με την ασπίδα από μπροστά του και εσύ δεν πάθαινες τίποτα, γιατί το δόρυ ήταν τόσο μεγάλο που τους εμβόλιζες όλους και δεν πάθαινες τίποτα. Πόσο μπροστά ήταν οι τυπάδες. Πάμε τώρα να σας δείξω και μια αναπαράσταση αρχαίου παλατιού. Να δείτε πώς ζούσανε. Δηλαδή, έλεγε ο άλλος: πάμε στο σπίτι μου, πάμε να τσεκάρεις πόσο μικρό είναι, και πήγαινες και αυτό ήταν το σπίτι του. Είναι σαν αυτούς τους μπρο που σου λένε έλα στο σπίτι μου και πας στο σπίτι τους και βλέπεις μαλάκα τριόροφα σπίτια. Αυτό ήταν το παλάτι της τότε εποχής. Συγκλονιστικό, μεγάλο, τεράστιο, μεγαλοπρεπές. Θα σας δείξω τώρα πώς θα ήταν αν ήσασταν εκατομμυριούχοι 2.000 χρονάκια πριν. Αυτά εδώ που βλέπετε μπορεί και να μπορούσαν να αγοράσουν τη Θεσσαλονίκη. Είναι όλα ασημένια νομίσματα. Το χρυσάφι ήταν το κυρίαρχο, αλλά και το ασίμι δεν ήταν για τους φτωχούς. Οι φτωχοί δεν είχαν ούτε καν νομίσματα, δίνανε μία πατάτα και παίρναν πίσω ένα σκοινί. Έτσι λειτουργούσε η οικονομία, για όσους δεν ξέρετε. Οι πλούσιοι είχαν τα χρυσάφια, τα νομίσματα, τα ασίμια. Και για να σας δείξω κάτι ακραίο, αυτό εδώ είναι το βασίλειο του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ήταν το βασίλειο του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ξεκινούσε από τις Αιγές και πήγαινε μέχρι τα γαυγάμιλα της Μηδίας. Κάπου εδώ που έγινε και η τελική μάχη, όπου ιτήθηκε, μετά από λίγο αρρώστησε, πέθανε, διαμελίστηκε το βασίλειο, το ανέλαβαν οι στρατηγοί του και τέλος πάντων. Όμως αυτό που έκανε ο Μέγας Αλέξανδρος δεν υπάρχει, είναι εντυπωσιακό, γιατί όλα αυτά τα μέρη δεν τα ξέρανε τότε. Ο Μέγας Αλέξανδρος τους τα ανακάλυπτε. Μιλάμε, φίλε, πολύ πράγμα. Θυμάστε στην αρχή του βίντεο που σας είπα ότι θα κάνουμε 3 challenge? Το πρώτο το κάναμε ήδη. Ήρθαμε εδώ χωρίς GPS. Τα άλλα 2 challenge που έχουμε είναι να φάμε κάτι παραδοσιακό και το τρίτο είναι να μιλήσουμε σε έναν ντόπιο. Και τώρα πάμε να φύγουμε από αυτό το μουσείο. Πάμε στους μακεδονικούς τάφους.
άλλο μουσείο. Μετά θα πάμε να φάμε, να γνωρίσουμε τον κόσμο, να παρατήσω την κοπέλα μου εδώ πέρα και να σηκώθω να φύγω σπίτι μου. Το μουσείο είχε πάρα πολλούς τουρίστες μέσα από διάφορες χώρες του πλανήτη. Αμερικάνους, Άγγλους, Σκοπιανούς, Βούλγαρους, Τούρκους. Είχε πάρα πολύ κόσμο. Δεν το περίμενα. Αλλά είχε καλή μέρα και μάλλον γι' αυτό πήγε όλος ο κόσμος εκεί. Μετά από λίγο φύγαμε από το μουσείο και πήγαμε στο χωριό της Βεργίνας. Εκεί έχει τους μακεδονικούς τάφους, το αρχαίο θέατρο και το αρχαίο βασιλικό ανάκτορο. Πρώτα πήγαμε στο βασιλικό ανάκτορο και στο αρχαίο θέατρο. Πάμε να μπούμε τώρα μέσα στον τάφο του βασιλιά του Φιλίππου του Δεύτερου. Μόλις μπήκαμε κάτω από τη γη, Αυτός εδώ τάφος λένε ότι είναι του Μεγάλου Αλεξάνδρου, οι συνωμοσιολόγοι. Ο νορμάλ κόσμος τον αποκαλεί τάφος 3. Γιατί δεν μάθαμε ποτέ τι μπορεί να έχει αυτός ο τάφος. Καθώς δεν βρέθηκαν οστά και νεκρικά κοιμήλια. Εντυπωσιακό. Φανταστείτε, 1 στο εκατομμύριο αυτός εδώ ο τάφος να είναι του Μεγάλου Αλεξάνδρου και να μην το μάθαμε ποτέ. Εκεί που βρισκόμασταν ήταν το παλάτι του βασιλιά Φιλίππου. Ο βασιλιάς Φίλιππος ήταν ο βασιλιάς της Μακεδονίας. Όχι της Μακεδονίας που νομίζουν μερικοί ότι είναι Μακεδονία, της αληθινής Μακεδονίας που πρωτεύουσά της ήταν οι Αιγαίες. Ο βασιλιάς Φίλιππος ήταν ο πατέρας του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Είχε αυτόν και μία άλλη κόρη, τη Θεσσαλονίκη. Τρελό. Βέβαια δεν είχε αίσιο τέλος. Δολοφονήθηκε στο αρχαίο θέατρο που βρίσκεται λίγο πιο κάτω από τον αρχαιολογικό χώρο. Και κατευθείαν ο Αλέξανδρος ο γιος του κυνήγησε τους δολοφόνους του πατέρα του μέχρι τον κάμπο κάτω της Βέρειας και τους σκότωσε. Μόλις τους σκότωσε, ανακηρύχθηκε βασιλιάς και ξεκίνησε τη μεγάλη του εκστρατεία κατά των Περσών. Φύγαμε από το παλάτι του Φιλίππου και κατεβήκαμε κάτω στους βασιλικούς τύμβους του βασιλιά του Φιλίππου και τον τύμβο 2. Ο τύμβος 2 ή αλλιώς τάφος 2 είναι ένας τάφος ο οποίος χτίστηκε δίπλα στον τάφο του πατέρα του για κάποιον που δεν μάθαμε ποτέ. Πολλοί κάζουν ότι ο τάφος 2 είναι ο τάφος του Μεγάλου Αλεξάνδρου που δεν το χρησιμοποίησαν ποτέ. Κανείς δεν ξέρει μέχρι τώρα πού είναι θαμμένος ο Μέγας Αλέξανδρος. Πολλοί λένε ότι είναι στον τύμβο Καστά στις Σέρρες θαμμένος. Πολλοί λένε ότι είναι στην Αίγυπτο και πολλοί λένε ότι είναι στις Αιγαίες κάπου εκεί δίπλα στον πατέρα του και απλά δεν τον έχουμε βρει ακόμα. Είναι ένα πολύ μεγάλο άλυτο μυστήριο που βρίσκεται η σωρός του Μεγάλου Αλεξάνδρου, καθώς ήταν ο μεγαλύτερος στρατιλάτης όλων των εποχών. Όταν ανακαλυφθεί θα γίνει χαμός. Ας ελπίσουμε να ανακαλυφθεί κάπου μέσα στην Ελλάδα. Οι μακεδονικοί τύμβοι ανακαλύφθηκαν από τον Μανώλη Ανδρώνικο, ο οποίος ήταν εξαιρετικός αρχαιολόγος. Αξίζει να αναφερθεί αυτό, καθώς αν δεν υπήρχε αυτός ο άνθρωπος, μπορεί να τους είχε ανακαλύψει κάποιος ξένος και να είχε πάρει αυτό στα εύσημα και μαζί και τα αρχαία και να τα πήγαινε κάπου στην Αγγλία, όπως κατέληξαν τα άλλα αρχαία που βρέθηκαν από τους ξένους. Καλή ώρα, βλέπε Έλγιν, βλέπε διάφορους άλλους. Μόλις φύγαμε από όλα τα μουσεία και είχαμε τελειώσει την εκπαιδευτική μας εκδρομή, είπαμε να πάμε να φάμε να πιούμε τίποτα και η κοπέλα μου κατευθείαν μόλις είδε παραδοσιακό χυμωρόδι, σταμάτησε εκεί και έπιασε φιλία με τους καταστηματάρχες. Δεν ξέρω γιατί η κοπέλα μου είναι τόσο φιλική με όλους. Κακό είναι αυτό, πρέπει να σταματήσει να συμβαίνει γιατί δεν ζηλεύω, αλλά το λέω έτσι. Μόλις φύγαμε από τη μακεδονική τούμπα και πάμε να φάμε μια τουλούμπα. Η αλήθεια είναι ότι πεινάσαμε πάρα πολύ και θα την πάω στη Βέρεια για Ρεβανί. Ό,τι ήταν να δούμε εδώ το είδαμε. Πάμε να φάμε. Και το μόνο που μας μένει είναι να πάμε να βρούμε ένα local να πιάσουμε μια συζήτηση. Μπορεί να πάμε να βρούμε κανένα φαν. Πεινάω. Ο μπρο φορούσε μπλούζα British Museum. Μπρο, ο κόσμος είναι ηλίθιος. Α, και ο χυμός ρόδι, έλα. Ή καλά ελληνικά δεν μιλάει. Ναι. Δεν είναι Ελληνίδα, Σέρβα. Δεν είσαι σοβαρά. Από Σερβία και τα Πολύ μάτια. καθαρά μιλάς. Είδατε, την έχω εκπαιδεύσει εγώ. Κάναμε τις κοινωνικές μας γνωριμίες και σιγά σιγά έπρεπε να πάρουμε το δρόμο για να γυρίσουμε Θεσσαλονίκη. Γιατί είχαμε κάνει και τα δύο challenge. Το πρώτο challenge ήταν να πάμε χωρίς GPS και το δεύτερο ήταν να μιλήσουμε σε έναν ντόπιο. Μιλήσαμε σε πόσο. Δεν χρειάζεται άλλους. Αλλά έμενε κάτι. Έμενε το φαγητό. Που αν δεν έπαιρνα φαγητό, η κοπέλα μου μπορεί και να με χώριζε. Ναι. Φύγαμε από τη Βεργίνα και πήγαμε στη Βέρεια. Γιατί στη Βέρεια? Γιατί η Βέρεια φημίζεται για το ρεβανί. Το ρεβανί είναι ένα παραδοσιακό γλυκό το οποίο το φτιάχνουν εκεί, αλλά νομίζω έχει τουρκική προέλευση. Λοιπόν, και χωρίς GPS ήρθαμε και σε ντόπιους μιλήσαμε. Το μόνο που μας μένει είναι να φάμε κάτι παραδοσιακό. Ρεβανί. Καλησπέρα. Από Θεσσαλονίκη σας ήρθα. Λοιπόν, μισό κιλό. Πάρα πολύ ωραίο γλυκό. Θα μου πεις, πού είναι το γλυκό? Να το και το ρεβανί από τη Βέρεια. Πρέπει όμως να το βαθμολογήσουμε. Πω. Παιδιά, 10 στα 10, γιατί εμένα από παιδί είναι από τα αγαπημένα μου γλυκά. Και με λίγα λόγια, έτσι τελείωσε η ημερήσια εκδρομή με την κοπέλα μου στη Βέρεια και στη Βεργίνα. Πάρα πολύ ωραία ήτανε, βασικά ήταν τέλεια. Θα ξαναπάω κάπου, θα σας πάρω και εσάς μαζί μου, γιατί βλέπω ότι σας αρέσει αυτό το βίντεο. Κάντε ένα like για να μου δείξετε πόσο σας αρέσει. Άμα φτάσει 2.000 like, θα σας πάρω και στο επόμενο ταξίδι μαζί. Μέχρι την επόμενη φορά που θα είναι σύντομα, τάφι, γεια μου τα πολλά!